Μισή ώρα παιχνιδιού στο Παπερπονησιακό στάδιο. Παναχαϊκή Χερσόνησος 1-0 από το 25 χάρη σε αυτό το τέρμα του Φαμπιάν Καμπαγέρο. Και τώρα ο Κώστας Εμερτζίδης θα στείλει την μπάλα στην περιοχή της Παναχαϊκής, όπου και βρίσκεται η πλειοψηφία των ποδοσφαιριστών, με το αριστερό κάρτα και στο Ρενάν. Η σχολαστικότητα της κυρίας Κασκαντήρη είναι απίστευτη στο σημερινό μάτς. Και ας ελπίσουμε να μην χαλάσει την αναμέτρηση. Το έχουμε δει να γίνεται πάμπολες φορές. Εκτελείται το φάουλ, Παπουτσής κόρνερ.